Νάτος. Έτοιμος για τη φασολάδα. Θανάση, προετοίμασες το στομάχι σου. Υπάρχει ένα tip. Άμα δείτε καρότο στη φασολάδα, δεν σας πειράζει. Έγινε. Νάτος. Έτοιμος να πετάξει αητό. Πετάει όλο το χρόνο, αλλά σήμερα είναι η μέρα του. Έτσι. Καλά, πριν δεν μπορούσαμε να περάσουμε αυτό το δρόμο και τώρα άδειασε απότομα. Τι εκπομπή. Αχ, Θανάση, τώρα ξέρεις τι έχουμε να ανέβουμε. Τι ξέρεις. Όλο αυτό το βουνό. Να φτάσει πάνω ψηλά. Γι' αυτό που προχωράνε όλοι προς τα πάνω. Βαριούνται να περπατήσουνε. Δες τι ρομαντικό. Πού παρκάρεις εδώ. Κρατιούνται χεράκι, χεράκι. Όχι σαν και εσένα που δεν με πιάνεις ποτέ. Και όλο θυμώνεις. Η κυρία μπορεί να μην μιλάει. Μια χαρά την είδα να ανοίγει το στόμα της. Μουγγί. Άντε ρε. Γελίε. Άχι, εκεί κάτι που σ' αρέσει βλέπω. Ρε, καλά, σε είναι η νηστεία. Όπαπα. Αυτό που βλέπετε δεν είναι απλά ένα καρναβάλι. Είναι μια ιστορία που κρατάει αιώνες. Οι παλιοί πίστευαν πως με τον τρομερό θόρυβο από τα κουδούνια και τις άγριες στολές θα τρόμαζαν τα κακά πνεύματα και θα ξυπνούσαν τη γη για να βγάλει καρπούς. Γι' αυτό, εάν πας σήμερα, δεν θα δεις μόνο τους ντόπιους. Έρχονται παρέες από παντού, όπως οι αράπηδες από τα χωριά της Δράμας για να σμίξουν όλοι μαζί. Είναι σαν μια μεγάλη συνάντηση παλιών φίλων που έχουν τέτοια βιώματα. Φορούν τις κάπες τους, ενώνονται στον ίδιο ρυθμό, μοιράζονται την ίδια τρέλα για την παράδοση. Είτε τους πούμε κουδουνοφόρους στο Σοχό, είτε αράπηδες στο Μοναστηράκι, στον Ξηροπόταμο, είναι η ίδια ουσία. Είναι ένας τρόπος να πούμε αντίο στο χειμώνα και να υποδεχτούμε την άνοιξη με δύναμη. Σήμερα οι νεότεροι συνεχίζουν το έθιμο με το ίδιο πάθος, όχι γιατί φοβούνται τα πνεύματα, αλλά γιατί αυτή η βαριά στολή είναι στο DNA τους. Είναι ρίζα που αρνείται να σβήσει. Αν κάποια στιγμή περάσει από το Σοχό ή το έχεις στο πρόγραμμά σου να πας, βάλτο να πας εκείνες τις μέρες της Καθαράς Δευτέρας. Πραγματικά θα βιώσεις όλο αυτό το έθιμο να γεννιέται από την αρχή, όπως γεννιέται κάθε χρόνο. Καλή Σαρακοστή και καλή συνέχεια. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά. Το stabilize είναι ενεργοποιημένο. Ενεργοποιημένο είναι. Είσαι σίγουρος? Ναι, ναι. Πώς το έμπειρο το μάτι το κατάλαβε? Είναι πολύ καλή.